Τι όμορφη που ήταν η αγάπη μας, κανείς τόσο πολύ δεν θα αγαπήσει. Τι όμορφη που ήταν η αγάπη μας, μου λέγα. Για πάμε το άλλο το χρεωστικό. Γιατί πρέπει να το δούμε αυτό. Και το λατινικό το οποίο το κάνω το λατινικό. Το λατινικό είναι αυτό. Το λατινικό είναι αυτό. Όχι, το πριν ήταν το δίσκο, τώρα θα κάνει το λατινικό. Αλλά είναι λίγο δύσκολο με μουσική να τα. Ναι, δεν πειράζει, θα κάνω τώρα. Καλησπέρα. Καλώς τον αγιασάργησες. Ονομάζομαι Χρήστος Μυρτιάδος, έρχομαι από Κύπρο. Golden Boy από ό,τι βλέπουμε. Και Μου άρεσε. ασχολούμαι με show, έχω δικό μου group. Αλλά δυστυχώς το group μου απουσιάζει Λονδίνο, σε 2 εβδομάδες θα είναι πίσω. Θα προσπαθήσω εγώ να κάνω κάτι και αν... Να ρωτήσω κάτι Ναι, εγώ. πέστε μου. Το μπλουζάκι έχει μπει στο πλήσιμο. Όχι. Σας άρεσαν οι λιχουδιές των Αθηνών περισσότερο από της Κύπρου και λιγάκι πήραμε κανένα 2 κιλάκια? Ναι, η αλήθεια είναι ότι πήρα. Έχεις καιρό χαμόγελο. Ευχαριστώ. Πάμε. Ωραία, είσαι παλιό. Όχι ακόμα, να δούμε λίγο.